Εδώ πίσω μου βλέπετε ένα ήσυχο σινεμά σε μια γειτονιά της Αθήνας, το οποίο φαίνεται απόλυτα ακίνδυνο. Κοιτάζοντας το λίγο πιο προσεκτικά όμως, μπορεί να το αναγνωρίσετε, καθώς το μέρος αυτό έχει συσχετιστεί με το Horrorland Festival, το όνομα του οποίου μόνο τρόμο προκαλεί. Το φουαγέ του σινεμά, παρόλο που φαίνεται αθώο, μας θυμίζει τα ανατριχιαστικά γεγονότα που λαμβάνουν μέρος εδώ. Αν αναρωτιέστε αν αυτός ο κινηματογράφος είναι προς πώληση, ειλικρινά δεν γνωρίζω ποιος θα τολμούσε να τον αγοράσει. Ίσως μόνο αν το όνομά του ήταν Βλάντ ο Παλουκοτής. Αλλά ας περάσουμε τώρα στην αίθουσα προβολής. Σε αυτήν εδώ την οθόνη θα βιώσετε στιγμές φρίκης με ταινίες τρόμου από όλο τον κόσμο για 10 ολόκληρες μέρες, καθώς και άλλα πολλά τα οποία δυστυχώς δεν μου επιτρέπετε να σας αποκαλύψω. Βλέπω καθαρίσανε και το αίμα στις καρέκλες από τις προηγούμενες προβολές. Όμορφα. Αυτός εδώ ο χώρος είναι πάρα πολύ σημαντικός, διότι καλύτερα να μην σας πω και να το ανακαλύψετε μόνοι σας. Θα καταφέρετε να μείνετε ζωντανοί στο μεγαλύτερο φεστιβάλ ταινιών τρόμου της Ελλάδος?